Λέει ότι τον στείνω εγώ συνήθως, όπως συνηθίζουν οι γυναίκες. Αλλά σήμερα με έχει στήσει ο Τζον. Οπότε θα ξεκινήσω μόνο να μιλάω. Έχετε παρατηρήσει ότι έχει μπει Νοέμβριος? Έχετε παρατηρήσει, θα μου πείτε? Δεν κάνει λίγο κρύο? Όχι, θα μου πείτε, γιατί ακόμα έχουμε 20 βαθμούς. Θα κάνει όμως, γιατί το νιώθω. Θα πούμε για το αγαπημένο μου φετίχ στις ντουλάπες μου και πιστεύω ότι θα είναι και δικό σας, γιατί ο βασιλιάς των ρούχων είναι τα πανοφόρια το χειμώνα. Και πρέπει να ξέρουμε τι πανοφόρια θα φορέσουμε φέτο και θα σας βοηθήσουμε εμείς γι' αυτό, γιατί εκτός ότι σας κρατάνε ζεστά, τα πανοφόρια είναι και ένας οδηγός στο στυλ. Σας ολοκληρώνει το στυλ σας. Ένα από τα νούμερο 1 πανοφόρια που πρέπει να έχετε όλες σας τις ντουλάπες, καμηλό παλτό. Ουδέτερος, σούπερ στυλάτο, και αν έχεις, γιατί σίγουρα θα έχεις ένα μαύρο, αν θες να επενδύσεις ένα δεύτερο, πάρε καμηλό. Πάει με όλα τα ρούχα, είναι τέλειο και για layering. Jacket, ολόσωμη φορμούλα, καμηλό παλτό. Έρχεται ο Τζον. Έρχεται ο Τζον. Μην πεις ότι είπα κάτι. Έλα παιδί μου, πού είσαι? Ξεκίνησε, δεν πιστεύω να ξέρει. Καλέ βλακίες λέμε εδώ, για ζώδια Βαγγέλη μιλάμε. ξεκίνησε. Ξεκίνησε μόνη της. Γιατί με δίνεις εσύ δότη προδότη? Βλέπω και σένα παλτουδιά, Έχει πιάσει Δεν κρύο. έχεις κάσει. Έχει πιάσει κρύο. Κάνεις 20 βαθμούς σήμερα. Ας τα ψέματα, έχει πιάσει κρύο. Εγώ έχω δρώσει. Μ' αρέσει το γκρι. Το μιλιτέρ. Α, είναι μιλιτέρ αυτό, Ναι, είναι. Α, χαμός. Θα μπορούσα είναι και εγώ να το χαμός. βάλω. Αυτό είναι unisex. Θα μπορούσε να το βάλεις. Εννοείται ότι θα μπορούσα να το Γιατί βάλω. κοιτάξτε να κάνουμε μια τράμπα. Για κάνε τραμποτό. Έλα τώρα, ναι. Θέλω να σηκώσω και τα μανίκια, γιατί μου αρέσει αυτό το τεψάκι. Για κάνε εδώ. Έτσι από το πουθενά, Ναι, καλά. Έτσι ξαφνικά έτσι αυτό. ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά, όπως μπήκε στη ζωή μου. Τα πανοφόρια μου αρέσουν πάρα πολύ. Αυτό έλεγα πριν στις φίλες μας και στους φίλους μας, στα αστεράκια μας. Ότι αν μπορείς να πεις τι υπάρχει και τι πρωτοστατεί και τι υπάρχει πληθώρα στην ντουλάπα μου, είναι τα πανοφόρια. Είναι η χαρακτήρα στο όλο σου look, εκτός ότι σε ζεσταίνει. Μα κοίτα πόσο στυλ είναι, ας πούμε, ένα touch χρώματος στην όλη εμφάνιση. Βάζεις και ένα φουλαράκι και ξεμπέρδεψες. Μην τα ξεχνάτε αυτά. Για την τσάντα τη δερμάτινη λες τώρα. Ναι, βεβαίως, τη δική σου που σου έφρασα μόλις, για να ολοκληρώσω το look, βέβαια. Λοιπόν, κάτι άλλο, Τζον, που μου αρέσει πάρα πολύ σαν πανοφόρι, είναι το leather jacket. Νομίζω ότι είναι ένα κομβικό πανοφόρι που αρέσει σε όλες τις γυναίκες. Μπορεί να το φορέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, θα το βάλεις με το τζιν σου, θα το βάλεις με το φόρεμά σου, θα το βάλεις μέχρι και βράδυ ακόμα. Να σου πω κάτι, όμως ένα leather jacket δεν είναι φθινοπορεινό, δεν είναι λίγο κρύο. Ναι, πρόσεξε, αν κάνει πάρα πολύ κρύο, εννοείς τι σε κρατάει το leather jacket. Αφενός αν είναι δερμάτινο κρατάει, αφετέρου μπορεί να το χρησιμοποιήσεις κάτω από το παλτό σου και να βάλεις και το leather από πάνω από τη ζακέτα. Και εσύ είναι πιο μακριά η ζακέτα. Blend the trends. Πολύ το αγαπώ αυτό το τίτλο, πολύ πολύ. Εκτός από τα βασικά δερμάτινα, κάτσε να το βγάλω το παλτό να φανεί και το δερμάτινο, καλέ. Λοιπόν, εκτός από το κλασικό δερμάτινο που αν το συνδέσεις ακόμα και με ένα jumpsuit, με μια αλλόσιμη φόρμα, μια χαρά είσαι. Τόσο απλά είσαι μια χαρά. Μπορείς να πάρεις ένα δερμάτινο με χρώμα, μπορεί να διαλέξεις ένα μπορντό, ένα λαδί που είναι πάρα πολύ τάση φέτος, μου αρέσει πάρα πολύ το λαδί, ένα μπλε σκούρο τύπου navy ή ένα μαύρο με μεταλλικές λεπτομέρειες στο γιακά, στα μανικάκια και να δώσει έτσι ένα λίγο πιο ροκ χαρακτήρα στην εμφάνισή σου. Τι γίνεται εδώ? Πάμε να δούμε λίγο το χαμούλι. Τι βλέπεις με τα The Walking Trends, χαμός. Δεν είδες μια έκπληξη? Καλέ ο Πάτρικ. Ο Πάτρικ που με φωτογραφίζει. Τι κάνετε, πώς είστε? Πες γεια στα αστεράκια μας. Γεια σας, έχετε τους Θα μας καλύτερους. βγάλεις μια φωτογραφία? Έλα. Αυτό κρατήστε το. Θα σας κάνουμε μια μέρα βίντεο πώς να βγάλετε τις πιο ωραίες φωτογραφίες. Με τον Bill. Για να έχετε, με τον Bill βεβαίως, για να έχετε τα πιο πολλά likes στο Instagram. Μαζί μου. Τις γωνίες θέλουμε να Θα μας τα πεις μάθεις. όλα όμως τα μυστικά. Όχι όλα τα Όλα μυστικά. αυτά που μου έχεις μάθει. Δεν θα τα πεις στα αστέρια μου. Θα τους τα δείξουμε. Δεν θα τους τα πούμε. Ωραία. Γιάννη, ξέρεις τι άλλο μου αρέσει πάρα πολύ και σε πάρα πολλές γυναίκες, τα bomber jacket. Πολύ ωραίο. Είναι Εγώ πάρα- ξέρεις τη συνήθειά μου, Η συνήθειά Να σου. ψηλώσω. Α, ναι, είναι ψήλος, ανέβα προς τα πάνω. Λοιπόν, τα bomber jacket το ξέρεις
ότι ήταν μπουφάν που φορούσαν από τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Οι αεροπόροι τα φοράνε. Και οι βομβιστές, γι' αυτό λέγεται bomber. Οι αεροπόροι βομβιστές. Εκεί που έγινε χαμός με τα bomber βέβαια ήταν στην εποχή των 50s, όπου υπάρχει από τότε στη μόδα και έγινε χαμός με το Top Gun και τον Tom Cruise, το θυμάσαι? Τι είχε γίνει με αυτό το bomber? Το με τα... flight. Ναι, το ίδιο είναι. Ναι. Τι bomber θα το πούμε, τι flight θα το πούμε. Το φοράγαμε τότε στο γυμνάσιο Λύκειο χαμός. Αυτά τα χακί που ήταν από μέσα... Με το πορτοκαλί από με το μέσα. πορτοκαλί που υπήρχαν τότε σε χακί, σε... Τι άλλο χρώμα, μαύρο, κλασικό μαύρο, και μπλε. ναι. Και μπέζ υπήρχε. Πάντως το πορτοκαλί από μέσα το θυμάμαι, η φόδρα από μέσα. Και μερικοί και εγώ δηλαδή το φορούσα ανάποδα. Πόσο σεξ ήταν η Μαγκίλης με μπόμπερ και φούστα. Καλά, και το t-shirt. ότι θυμάσαι τη Μαγκίλης. Μου είχε μείνει στο μυαλό. Το όνομα πολύ δηλαδή τώρα ερωτիկ. εγώ δεν μπορώ να θυμηθώ. Πολύ... Το 2016 που διανύουμε τώρα, τα μπόμπερ έχει γίνει, έχουν βγει πρώτη γραμμή πίστα. Και ξέρεις ότι είναι και τα μπόμπερ που έχουν και από μέσα γούνα για να ζεσταίνονται, οπότε είναι μπουφάν. Είναι πολύ stylish λύση να το βάλεις με τζινάκι, με ένα t-shirt από μέσα, να βάλεις τον μπόμπερ, να σηκώσεις πάλι τα μανίκια, αυτά που σας λέμε, κλασικά, τέλειο. Μπορεί να το βάλεις με φούστα, με φόρεμα και να είναι λίγο τα πιο κοντά τα μπόμπερ, αυτά που σου κάνουν και λίγο με σούλα. Εμείς τι έχουμε κάνει τώρα, πηγαίνουμε πάνω κάτω. Δεν έχω καταλάβει Μέχρι γιατί να- με πηγαίνω. Γιατί πάμε γύρω-γύρω όλοι, Μας έχει πιάσει τον μπόμπερ, μας έχει παραλύσει το μυαλό. Στη Μινεάπολη έκανα ψώνια. Και ένα από αυτά που ψώνισα ήταν μπόμπερ από τα Urban Outfitters. Πάρα πολύ ωραίο, θα σας το δείξω. Μα μ' αρέσει τώρα αυτή η κυκλάδα που κάνουμε, μ' αρέσει. Μα πού πάμε τώρα? Δεν ξέρω, συνέχισε, τι άλλο έχει. Έχουμε... Γεια σου. Βαγγέλη. Πού πας, πουλάκι? Βαγγέλη, δεν θα ξεπερδέψεις εύκολα μαζί μας, δεν έχουμε τελειώσει. Έχουμε άλλα 2 παναφόρια να πούμε. Ένα άλλο παναφόρο που μου αρέσει πάρα πολύ εμένα, επανέρχεται πάλι στη μόδα και το φορούσαμε πάλι μικρούλες, μιας που είπαμε και τα flight και τα bomber. Όλα επανέρχονται κάποια στιγμή στο σήμερα. Ένα άλλο όμως που έχει επανέλθει είναι τα φουσκωτά, the puffer jacket, αν τα έχετε ακουστά, τα οποία είναι super stylish, τα φοράνε πάρα πολύ street stylers στο εξωτερικό. Ξέρεις όμως τι είναι ωραίο στα φουσκωτά? Τι είναι, για πες. Ότι δεν είναι βαριά τα φουσκωτά, συνήθως τα μπουφάν είναι πιο ελαφριά σε σχέση με ένα βανοφόρι που να τους αισθάνεσαι βαρύ ότι Ναι, γιατί έχει το κούπουλο, ευχαριστώ Ακριβώς. πολύ. Ναι, ναι, ναι. Ναι, Ωραία, αλλά ωραία, αυτή η βαρύ. αίσθηση είναι η ωραία. Θα σου πω όμως κάτι, είναι πολλές γυναίκες που φοβούνται ότι μας κάνουν και φαινόμαστε λίγο πιο φουσκωτές. Εντάξει, αλήθεια είναι. Είναι πολλά φουσκωτά που έχουν ζώνες στη μέση. Οπότε μπορείτε να κάνετε την ψευδέστηση εκεί της μεσούλας και να ελαχιστοποιήσετε το όγκο του μπουφάν. Μπορείτε επίσης να φορέσετε ένα κοντό φουσκωτό, το οποίο εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και θα το έχετε δει σε πολλές φωτογραφίες. Το φοράνε στους ώμους και φεύγουν. Για να αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Που το φοράς στους ώμους και περπατάς και φεύγεις και είναι κοντούλι και είναι πολύ cute και είναι και πολύ trendy. Σε έχω δει το έχεις κάνει. Ωραίο, Το έχεις κάνει, μ' αρέσει πολύ. Επειδή όμως τα φουσκωτά έχουν όγκο, μπορούμε να τα βάλουμε με skinny jean από κάτω. Έτσι, για να μην. Για να φαίνονται τα λεπτά ποδαράκια, Ναι, τα λεπτά άκρα και. Ναι. Μπορείτε να το βάλετε με mini, που είναι πολύ τάση φέτος το mini. Μ' αρέσει πολύ. Μινάκι, φορεματάκι, φουσκωτό. Βαγγέλη! Βαγγέλη! Για σταμάτω λίγο. Μπράβο. Για φέρε με λίγο στο πλάνο. Τέλεια. Καλά. Δεν έχουν πει ακόμα για τα σακάκια. Θα εκνευριστώ. Αν με βάλεις να κατατάξω τα παναφόρια μου στην τουλάπα, νομίζω ότι το σακάκι κατέχει τη θέση νούμερο 1. Είναι κάτι το οποίο θα φορέσει από το πρωί μέχρι το βράδυ, χαρίζει έξτρα δόσεις κομψότητας. Το αδρόγυνο ανέκαθεν ήταν μεγάλη τάση. T-shirt, σακάκι, τζινάκι, κάποιο αξεσουάρ, φουλαράκι και ξεμπέρδεψες. Βαγγέλη, πάμε πίσω στο βίντεο. Θέλω μετρό. Μη φωνάζεις, μωρέ! Βλέπεις τον Γιάννη, ότι δεν κάνει τόσο κρύο σήμερα. Εντάξει, καλά είναι. δεν- Θέλεις λίγο, γιατί τώρα που βραδιάζει, ξέρεις Ναι. δεν βραδιάζει, θέλεις ένα βανοφόρι. Έχω να πάω μετά κάπου και θα βάλω τα μίνια μου και δεν ξέρω τι να βάλω από πάνω. Βλέπεις τώρα που κατάντησα. Μήπως να βάλεις μια γούνα. Γούνα, Γιάννη, με 20 βαθμούς. Θα μου πεις βέβαια το βράδυ πέφτει η δημοκρασία, αλλά νομίζω ότι είναι λίγο νωρίς για γούνα τώρα.
Όμως οι γούνες είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πανοφόρο. Ωραίο. Ψεύτικη γούνα, Πάντοτε. Πάντοτε. Όχι, τα ζωάκια τα αγαπάμε, τα λατρεύουμε και δεν τα κάνουμε τίποτα άλλο. Αυτό που θα συνιστούσα στις φίλες μας είναι να έχουν πάντα μία λεοπάρ γούνα. Νομίζω ότι είναι το νούμερο 1 το trend νούμερο αυτή τη 1. στιγμή. Ναι. Επίσης, εγώ θα σου πω κάτι άλλο. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Θα μου το πεις τραγουδιστά, πες το ναι. τραγουδιστά. Να επενδύσετε γυρίες μου και κορίτσια μου και αστέρια μου σε μια γούνα ροζ. Baby rose, baby pink. Πάει με όλα. Πάει με δερμάτινα, με φορέματα, πάει με τζινάκι, πάει με φόρμα. Για φαντάσου τώρα γούνα με φόρμα και αθλητικά, τρελαίνομαι. Με φόρμα μου αρέσει πολύ. Φωτογραφικά Ναι. Τι είναι ρε Βαγγέλη, μας άκουσες τι λέγαμε? Όχι. Τι λέγαμε, Βαγγέλη? Τι λέγαμε? Ναι και ναι συνέχεια. Ο κάμεραμάν μου λέει ναι. Ναι. Λέγαμε ότι αυτή η ώρα της ημέρας είναι η πιο ωραία ώρα. Ωραία τα σύννεφα. Ναι. Τα σύννεφα, πάρα πολύ ωραία και τα σύννεφα και το μπλε του ουρανού. Το χρώμα, αυτό το φως της ημέρας και είναι τέλειο για φωτογραφίες. Και επειδή τώρα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, Τζον μου, λέω να δώσουμε ένα δώρο στα αστέρια μας, στα αστεράκια μας. Μ' αρέσει. Σ' αρέσει? Λοιπόν, άκου τώρα γιατί φόρτωσα. Θα δώσουμε μία ζακέτα σου από την καινούργια ζωολογία. Γιατί, ναι, μην μου πεις όχι, τώρα το είπαμε, το δηλώσαμε, δεν κόβεται τίποτα. Πες Βαγγέλη, ναι. Τώρα το είπατε και οι δύο κιόλας. Τώρα το είπαμε τέλος. Θα δώσουμε. Λοιπόν, θα δώσουμε μια ζακέτα γιατί ακόμα δεν έχω πιάσει τα πάρα πολύ κρύα για τα πανοφορία και μια ζακέτα νομίζω ότι τη φοράς παντού και με τα πάντα. Είτε αυτό είναι leather jacket, είτε από πάνω είτε από κάτω από το leather, όπως σας είπαμε και πριν. Είτε και μόνη της, γιατί με τέτοια δημοκρασία. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Και η ζακέτα είναι πολύ χουλιάρικη. Μπορεί να πας ένα χειμερινό προορισμό τώρα που θα έρθουν και γιορτούλες και να πας να κάθεσαι έτσι με τη ζακετούλα αυτά χουλιασμένη στο τζάκι με hot choco. Τι θα κάνουν τώρα οι φίλες μας για να κερδίσετε τη ζακέτα που θα σας δείξουμε? Subscribe στο YouTube μου το κανάλι Έλενα Γαλήφα. Subscribe στο δικό του το κανάλι JP John Pan και share το βίντεο στο Facebook, αλλά για να σας βρούμε θα πρέπει να βάλετε hashtag The Walking Trends. Σας αγαπούμε πάρα πολύ. Πάμε. Φύγαμε. Καλέ, το μαντήλι.